Γεια σας παιδιά, καλώς ορίσατε στο Building Challenge 2, πάλι με τον Epic Destroyer. Αλλά αυτή τη φορά θα είναι πιο μικρό το βίντεο και θα προσπαθήσουμε να φτιάξουμε το πιο μικρό σπίτι, αλλά Billy μην κοιτάς. Το πιο μικρό σπίτι που θα μπορέσει να τα χωρέσει όλα, που θα μπορούσες να κρύψεις ένα μεγάλο σπίτι. Ο χρόνος χτισήματος θα είναι 10 λεπτά. Και τώρα θα σας δείξουμε τα μέρη που θα χτίσουμε. Εγώ θα χτίσω εδώ που είμαι και ο Billy θα χτίσει. Πού θα χτίσει ο Billy? Να πέσει σε μια τρύπα. Billy. Πού είναι ο Billy? Ο Billy ψόφισε. Έλα Billy. Ωραία, χτίσε εκεί πέρα. Εγώ θα χτίσω εδώ πέρα. Και πάμε. 10 λεπτά χτίσιμο, Billy. Κολλάει λίγο το Minecraft εμένα. Και αυτό το βίντεο είναι αφιερωμένο σε ένα subscriber μας. Δεν λέω όνομα, αλλά είναι good boy. Okay. Και πόρτες και τέτοια και απ' όλα θα βάλουμε. Δηλαδή να τέτοιο πώς το λένε, να μην έχει σκεπή όπως είχαν τα άλλα. Κάτσε, γιατί να μην βάλουμε σκεπή? Δεκάλεπτο θα είναι. Μας μένουν 7 λεπτά. Και κοντεύουμε να τελειώσω το χτίσιμο μόνο. Billy, να σε ρωτήσω. Πειράζει να σε βάλουμε, να σε λέω Billy? Μάρκα, κάτσε λίγο, τι μαλακία έκανα. 1, 2, 3, 4 και είναι τόσο ψηλό. 4 είπαμε. Ναι, εμένα γιατί μου βγήκε λίγο ψηλό. Καλά, είσαι εσύ ένα νουμπάκι. Οκ, το σπίτι μου είναι λίγο μεγάλο, δεν είναι σαν αυτό εκεί του Billy. Αλλά και πάλι. Δεν είναι σαν τα άλλα σπίτια. Ουσιαστικά αυτό το βίντεο είναι Building Challenge 2, αλλά όχι για το καλύτερο σπίτι. Είναι για όσους δεν ξέρετε τι σπίτι πρέπει να φτιάξετε στο survival για να επιβιώσετε. Να κρύψουμε. Μισό, μπανάρο, μισό. Στείλε μου μια το slash.
χωρίς την τελεία. Πάμε στο slash. Ναι, το γράφουμε slash ban κενό και το όνομά της. Συνεχίζουμε και ακόμα δεν έχει κάνει κανένας τίποτα, όπως βλέπετε, ούτε εγώ ούτε ο Epic. Ναι, όπως είπαμε, θα προσπαθήσουμε να φτιάξουμε όσο πιο μικρά σπίτια μπορούμε. Βασικά όχι όσο πιο μικρά σπίτια, σπίτια που να είναι μικρά αλλά να βοηθάνε πάρα πολύ. Στο προηγούμενο challenge είμαστε 2-2, απλά το λέω έτσι. Και έχουμε ακόμα 3 λεπτά. Δεν το θα πω το link. Εγώ στάμαθα αυτά. Τώρα είναι η ώρα, μεγάλη ώρα, του βάζουμε τα χρυσά πραγμάτα μας. Πλάκα, έχουμε 2 λεπτά. Καθόλου πλάκα. Και λιγότερο από 2 λεπτά έχουμε. Πουντού, να το. Μπορούμε να βάλουμε και τραπ, σωστά. Ξέρεις τι εννοώ traps, Ρε, να πάρουμε λίγο χρόνο παραπάνω. Δεν προλαβαίνω, βλάκα με την καμία. Άρα θα πάρουμε 3 λεπτά ακόμα και θα το κάνουμε μέχρι τα 13 γιατί έχουμε 20 δευτερόλεπτα. Πιτς.
13, μέχρι στα 13. Όχι. Απαγορεύεται να βάλουμε bedrock, guys. Ναι, αυτό είπα, δεν επιτρέπεται. Έλα, γαμώ το. Γαμώ. Ωραία, πού είναι. Γαμώ το. Να. Πω, λίγο να παγιδέψω τον αυτό. Ωραία. Μούτο. Σαράντα δευτερόλεπτα. Όχι. Το ξέρω ότι δεν προλαβαίνεις. Όχι. Βασικά μπορεί. 15. Άμα τότε μπορώ, πάμε μέχρι τα 15 και δεν το κάνουμε άλλο. Μέχρι τα 15 και τέλος. 2 λεπτά ακόμα. Δεν το παρατείνουμε άλλο. Εντάξει. Εντάξει μωρέ, για 5 λεπτά τώρα ποιος θα το καταλάβει. Όλοι ξέρω εγώ θα δω το βίντεο. Ωραία. Βάζουμε και crafting table. Μια χαρά. Έχουμε λίγο δευτερόλεπτα ακόμα. Ούτε καν. Να πρέπει να τελειώσεις γρήγορα. Πούντο. Πούντο γαμό. Γαμό μάνο. Where are you, bitch? Τέλος. Και τέλειος. Όχι. Τώρα τελείωσε.
Μισό λεπτό τώρα. Ναι, το σπίτι μου πρώτα, μισό όμως. Τώρα, έλα. Τώρα τελείωσα. Έλα, σπίτι μου. Ωραία, this is my house. Αυτή είναι η παγίδα που έφτιαξα. Άμα είσαι σε survival σε ρουφάνε ιστή και πεθαίνεις. Ρουφάνε. Ναι, ωραία, κοιτάξτε. Εδώ πέρα έχω βάλει 2 φούρνους κρυφούς. Εδώ πέρα. Να τη εδώ. Πού είσαι? Να τη εδώ. Κάτσε ρε, δεν τελείωσα ακόμα. Εδώ 2 φούρνοι. Εδώ chest, κρυφά. Όταν θα βάζετε chest δεν είναι ανάγκη να τα χρησιμοποιείτε. Και τώρα πάμε και στο κρυφό chest, όπου είναι και το που θα βάζετε περισσότερα τα σημαντικότερα σας. Και όποιος πάει να πέσει, θα σκάψει και αυτό τέλος πάντων. Και θα πάει να πέσει έτσι, θα πέσει στους ιστούς, ναι. Τέλος πάντων, αυτό είναι το ένα. Έλα, ανέβα. Καλά. Όχι, μισό. Έλα, please. Έλα. Τώρα πάμε σπίτι. Where are your bitch? Βλάκα, μου αρέσει που σε όλα τα σπίτια σου βάζει λουλούδια. Όχι αυτή πάλι, μαλάκα. Κάθετος IP ban. IP, JP. Epic Destroy. Epic Destroy. Nada. Λέει, you do not have permission to use this command. Βλάκα, το καταστρέφει. Όχι. Έλα, ωραία, βγήκε, έλα. Μπες μέσα. Μπες μέσα. Ωραία, δείξε. Ναι. Εδώ είναι design, ναι. Πού... Αυτό εδώ. Ναι. Μαλάκα, σε γαμίσω. Ναι, αυτό είναι. Τα chest. Αυτά εδώ τα βιβλία είναι για να μας πέσεις. Αυτό είναι... Δεν συγγνώμη γιατί ακριβώς. Βιβλία, ναι. Πάμε πάνω. Πού? Ναι. Καλά, δεν πρέπει να το σπάσει κανένα. Ναι. Φτιάξω. Βιβλία. Μπούκα. Και αυτό είναι ωραίο. Ναι. Λογικά, τώρα ξέρεις για ποιο λόγο θα κερδίσεις εσύ πάλι. Το ξέρεις το λόγο. Τώρα καταλάβω. Ξέρεις για ποιο λόγο θα νικήσεις πάλι. Για το τέτοιο. Αχ, ναι, ναι, αυτοί εδώ που προσπαθούμε να μπανάρουμε, guys, αυτοί που προσπαθούμε να μπανάρουμε, μου κατέστρεψε το σπίτι. Και του Epic, αλλά αυτός το ξανά έφτιαξε. Πουτάνα σκόρη. Μισό λίγο να πάω να φτιάξω ένα design. Βασικά όχι, άκυρο. Ναι. Να,
ελάτε να σας δείξω το καημένο το σπιτάκι μου, να δείτε τι έπαθα. Bitches. Είχαμε πει να μην τα ξαναδείξουμε, αλλά κοιτάξτε. Κάτσε. Πήγα από τη λάθος μεριά. Πήγα από τη λάθος μεριά του σπιτιού μου. Ναι, κατέστρεψε ό,τι είχε εδώ πάνω. Κατέστρεψε ό,τι είχε εδώ κάτω. Και γενικά είναι πουτάνα. Λοιπόν, σπίτι. Ναι. Τώρα χρειαζόμαστε... Στο προηγούμενο βίντεο θα γράψετε συν ένα Epic, συν ένα Dr. Petran και σε αυτό το βίντεο θα γράψετε πάλι το ίδιο. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε το Building Challenge 2, θα ανεβούν και άλλα τέτοια. Τελικά άκυρο αυτό που θα κάνουμε survival, πάντα Building Challenge θα κάνουμε ή σε κανένα server. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Ναι, αυτό να το γράψετε. Γεια σας.